Καλό ήταν. Βρήκε, δεν τον βρήκε, αλλά η πρόθεσή του είναι... Έλα Μητρογλου! Μας δεν πηγαίνατε. Έλα ρε. Μαλάκα στρα... Έλα μάσου. Έχει κόσμο, έλα που βάλω. Κοίτα ρε. Και σέξω ρε. Λάπτο. Ρε μεγάλε. Τι σου λέγε μωρέ, γιατί μωρέ, μπράβο ρε μαγκά. Κάτω όλα μου. Έλα πλάχο, βάλ' το κεφάλι. Μυρκιά. Βάλ' το ρε. Ένα μηδέν, Γιώργος Βλάχος. Μπράβο! Περνατόρ! Σούταρε ρε! Μπράβο ρε! Τίποτα, ξανά σήκω. Αφού είσαι μαλάκες και κρατάς αν δεν κάνω Γιώργο με τη μία. Μπράβο ρε. Πάτε φυλακή και δύο τώρα. Όλοι δουλεύαν για τον Κύπρο. Κάνει τέτοιο ελεύθερο, λες είναι center back με περίοδο δουλεύει ελεύθερο. Σήμερα προσπαθήσαμε και οι δύο ομάδες να κλέψουμε το παιχνίδι μέσα στη Νέα Δρομολάων. Το παιχνίδι ήταν ισορροπημένο, λίγες φάσεις, θα μπορούσαν και οι δύο ομάδες να έχουν πάρει το παιχνίδι. Το πρωτάθλημα έχει δρόμο ακόμα, εμείς παίζουμε πιο πολύ για τη φανέλα μας και να χαίρεται ο κόσμος να μας βλέπει και ελπίζουμε η συνέχεια να έχει κάτι το θεαματικό για όλες τις ομάδες. Τώρα καλή συνέχεια στα παιδιά, έχουμε την Τετάρτη το κύπελο και θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Ο αντιπρόεδρος του Μολαϊκού είμαι, ο Πανουσόπουλος, ωραίος αγώνας, δυνατός αγώνας, συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Το αποτέλεσμα προφανώς υποδηλώνει και τις δυνατότητες που έχουν οι δύο αυτές ομάδες να πρωτοστατήσουν στο φετινό πρωτάθλημα. Συγχαρητήρια σε όλους. Πιστεύω να μην είχαμε σοβαρούς τραυματισμούς. Συγχαρητήρια στα παιδιά και καλή συνέχεια.